Mr. President, ladies and gentlemen. Η ραδιομύθη με τον Δημήτρη Παπανότα. Πότε και γιατί έβαλαν τα κλάματα τα πεθερικά του Λιάγκα? Τι είναι quiz αυτό? Φαντάζομαι όταν τους ανακοίνωσε η Φέη ότι αυτός είναι ο άντρας της ζωής της. Ξέρεις πως σε λιγμούς. Το κάτσω να σου πω πρώτα για τα ψηλότα αγόρι. Αυτό το κυπαρίσι. Και το άλλο του παχούλο που το λες και τούγια. Άμα τα ψηλότα αγόρι είναι το κυπαρίσι, το παχουλό πώς θα το πεις? Τούγια. Που είναι κυπαρισοειδές και αυτό, αλλά σε πιο κοντόχοντρο έρχεται. Άλλη συνομιλία μεταξύ ζευγαριού. Έχει αυτή τα νεύρα της και τον παίρνει στο γραφείο τηλέφωνο. Τον λένε Γιώργο, το σύντροφό της. Τον παίρνει στο γραφείο τηλέφωνο, λέει τώρα θα πάρω να τα πω ένα χέρι. Παίρνει τηλέφωνο, λέει ναι καλησπέρα, το Γιώργο θα ήθελα. Φασισμένη αυτή. Ακούει στην άλλη άκρη της γραμμής ο ίδιος. Σιγά να μην άλλαζες γουρούνι. Η ραδιομύθη με τον Δημήτρη Παπανότα. Κάθε απόγευμα 6 με 10 στο radio848.com.